guys, hey gamers εδώ και σήμερα θα κάνουμε 3 πράγματα που μισώ. Λοιπόν, πρώτο πράγμα, οι δάσκαλοι νομίζουν ότι είναι η Einstein. Είναι θεός ρε παιδιά, τα ξέρουν όλα. Ναι, και επειδή πέρασαν στο δημοτικό με 10 και στο γυμνάσιο και στο λύκειο με 20, πάει να πει τι είναι ρε, θεοί ρε. Πες με τώρα ρε παιδιά, Einstein είναι. Για να μας ζάζουν τόσο πολλά εμείς να κουραζόμαστε, ναι. Λογικό πράγμα ρε παιδιά, λογικό. Γιατί όποιος δάσκαλος το βλέπει, γιατί. Λοιπόν, δεύτερο πράγμα που μισώ είναι οι ψεύτικοι φίλοι. Νομίζω ότι είναι φίλοι και μετά από 1-2 χρόνια φεύγουν επειδή σε βαρέθηκαν, κάνουν παρέες με άλλους και γιατί ρε ψεύτικε φίλοι, γιατί είσαι ας πούμε παρέα με άλλον εκεί, έλα ρε σε παρατάω, πάω για τον άλλον. Και τρίτο πράγμα, τρίτο και τελευταίο είναι ο Justin Bieber. Παρακαλώ, ο Justin Bieber είναι ο πιο άθλιος μουσικός που ξέρω. Τραγούδια του, κοιτάξτε. Like baby, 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 low, like a baby, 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 low. Τι είναι αυτό ρε φίλε, πού νομίζεις ότι βρίσκεσαι, σε κάνα σκουπιδοντενική να τραγουδάς έτσι. Αυτά να τα κάνεις αλλού ρε φίλε, όχι εδώ στην Ελλάδα να πούμε. Εμείς ακούμε τέτοιες μαλακίες να πούμε. Φύγε ρε από εδώ ρε. Άλλοι κανένα τόκελ να πούμε τους, θα πούμε ναι. Αυτό ήταν το παιδιά το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε ένα subscribe, ένα like και άμα θέλετε ένα share. Bye bye.